Ο Άγγελος Κίτσος γεννήθηκε το 1934 στην Κέρκυρα, γιος του θεσπρωτού δικηγόρου Αθανασίου Κίτσου από τον Τζαμαντά και της Μαρίκας Ράπτη με ρίζες στο Ζαγόρι, στη Λαΐστα και το Μονοδένδρη. Τα πρώτα του χρόνια τα συνδέει με τον κόσμο των θρύλων και των παραδόσεων, την πολιτισμική λάμψη και την ιστορική βαρύτητα της πόλης των Ιωαννίνων. Στα Ιωάννινα φοιτά στο Δημοτικό και τη Ζωσιμαία Σχολή. Σχολή που με την πνευματική της ακτινοβολία και το αυστηρό της ήθος επηρεάζει βαθιά τη διαμόρφωση της προσωπικότητάς του. Παράλληλα, το Μονοδένδρη και ο παππούς του από το Ζαγόρι του χαρίζουν μνήμες και αξίες που τον συνοδεύουν σε όλη του τη ζωή. Εκεί σμιλεύεται η ευαισθησία του για τον τόπο, τη φύση, τον πολιτισμό. Στα δύσκολα μετεμφυλιακά χρόνια, ο νεαρός Άγγελος αντιλαμβάνεται ότι η πρόοδος και η δημιουργία είναι υπόθεση ευθύνης και συλλογικής προσπάθειας. Αυτό αποτυπώνεται και στο ημερολόγιο του Πάσχα του 1950, όπου διακρίνεται ο συναισθηματικός πλούτος και η βαθιά του σύνδεση με το Ζαγόρι. Μετά τη Ζωσιμαία εισάγεται στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Από το 1961 εργάζεται στο Εθνικό Ίδρυμα, στον τομέα κοινοτικής αναπτύξεως και πολιτιστικών προγραμμάτων. Για 13 χρόνια σχεδιάζει και υλοποιεί προγράμματα τοπικής ανάπτυξης σε όλη τη χώρα, με έργα πρότυπα που εφαρμόζονται σε 50 νομούς και αναγνωρίζονται ακόμα και από τα Ηνωμένα Έθνη. Συχνά στρέφει το βλέμμα προς την Ήπειρο και το Ζαγόρι, επιδιώκοντας την πολιτιστική και κοινωνική τους αναβάθμιση. Το 1962 παράγει το εκπαιδευτικό ντοκιμαντέρ «Η πιο μεγάλη δύναμη», το οποίο βραβεύεται στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης. Παράλληλα, υποστηρίζει ενεργά τη διεκδίκηση για την ίδρυση του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Το 1971 εκλέγεται ισόβιο μέλος του Πολυμελούς Συμβουλίου του Ριζαρίου Ιδρύματος. Από τότε η δράση του σημαδεύει την πορεία του Ιδρύματος, αγωνίζεται για την απόδοση του 30% των εσόδων προς όφελος του Ζαγορίου, δημιουργεί το Ριζάριο Χειροτεχνικό Κέντρο, το Συνεδριακό Κέντρο και το Υπαίθριο Αμφιθέατρο Μονοδενδρίου. Σχεδιάζει το όραμα του Ριζαρίου Κέντρου Πολιτισμού στην Αθήνα, που δυστυχώς δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει. Συγγραφέας, οργανωτής, εμπνευστής προγραμμάτων για την ευρωπαϊκή ιδέα, άνθρωπος με διεθνή προοπτική και βαθιά αγάπη για την Ήπειρο, ο Άγγελος Κίτσος αφιέρωσε τη ζωή του στην παιδεία, την ανάπτυξη και τον πολιτισμό. Έφυγε από τη ζωή στις 6 Αυγούστου του 2008, αφήνοντας έργο που εξακολουθεί να καρποφορεί. Το Υπαίθριο Αμφιθέατρο του Μονοδενδρίου φέρει το όνομά του και η Ακαδημία Αθηνών θέσπισε βραβείο στη μνήμη του. Μια τιμή αντάξια του ανθρώπου που πίστεψε πως ο πολιτισμός είναι τρόπος ζωής και ευθύνη απέναντι στο μέλλον.